Στις 12 Οκτωβρίου του 1944 η Ελλάδα απελευθερώθηκε, χάρη στον ηρωικό αγώνα ενός αντιστασιακού κινήματος από τα μεγαλύτερα της Ευρώπης. Είμαστε η μοναδική χώρα που δεν κατάφερε να σχηματίσει ο Χίτλερ στρατό για στρατό κατοχής για άλλη χώρα, ούτε να πολεμήσει εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης. Η πρώτη δημόσια απεργία δημοσίων υπαλλήλων έγινε στην Ελλάδα, η μοναδική απεργία αστυνομικών έγινε στην Ελλάδα, η πρώτη μαθητική διαδήλωση έγινε στον Πειραιά, η πρώτη πόλη μεγάλη της Ευρώπης που απελευθερώθηκε είναι η Καρδίτσα, από όλη την Ευρώπη, από τα αντάρτικα σώματα. Η μεγαλύτερη αντιστασιακή οργάνωση ήταν το ΕΑΜ, ένας συνασπισμός του ΚΚΕ με μικρότερα κόμματα, το Αγροτικό, την Ένωση Λαϊκής Δημοκρατίας και το Σοσιαλιστικό. Ο Ελλάς ήταν η στρατιωτική του πτέρυγα. Στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής είχαν φτάσει μυστικά στην Ελλάδα και Βρετανοί πράκτορες για να οργανώσουν σαμποτάζ κατά των Γερμανών. Δύο αντάρτες του Ελλάς από το Λιτόχωρο, μια κομμόπολη της Πιερίας, συνεργάζονταν με τους Βρετανούς. Εγώ ένα διάστημα ήμουν δημιουργητής πολυβόλων και είχα αποστολή να συνοδεύω τους κουμάντος που ερχόταν και ανατινάζαν τις γραμμές εδώ. Οι Άγγλοι δίναν και τα εκρηκτικά, γιατί εμείς πού να βρούμε τότε τόσα εκρηκτικά να βάζουμε στις γραμμές. Όλα τα σαμποτάζ τα κάναμε εμείς. Μια φορά ήταν ένας αυτός Ιγγλέζος που ήρθε και παρακολουθούσε από πάνω. Τίποτα παραπάνω. Ενώ όλα τα βάρη τα σηκώσαμε στις πλάτες μας. Οι Βρετανοί. Δεν τους κουνεύαμε. Δεν τους κουνεύαμε. We did not want to see Greece. Με την αμοιβαία δυσπιστία, Βρετανοί και Ελλάς ήταν υποχρεωμένοι να συνεργαστούν. Το 1942, σε μια κοινή επιχείρηση Βρετανών και των μεγαλύτερων ελληνικών αντιστασιακών οργανώσεων, σαμποτέρ ανατείναξαν τη γέφυρα του Γοργοποτάμου, κόβοντας για 6 μήνες την οδό ανεφοδιασμού των γερμανικών στρατευμάτων στη Μέση Ανατολή. Οι ανατινάξεις αυτές είναι σαν να βλέπεις στην τηλεόραση. Αυτά που τα βλέπουμε. Αυτά τα βλέπουμε. Αυτά μην τα βλέπουμε εμείς στα μάτια. Εκεί. Έγινε ανατινάξη. Ολόκληρο το τρένο και διέφυγε όλα αυτά τα βαγόνια να αντιγράψουν. Είχαν τα υλικά τους μέσα αυτοί. Είχαν μεγάλη ζημιά. Τι έκαναν. Όμως το 1943, μετά τις διαδοχικές ήττες των γερμανικών στρατευμάτων, κυρίως στη Σοβιετική Ένωση, η τύχη του πολέμου έμοιαζε να έχει κριθεί. By now, Hellas was a widespread resistance movement, and in grim conditions was tying down large numbers of German units. It was at this time that British plans for post-war Greece began to clash with those of EAM Hellas, and the seeds of the Greek Civil War were sown. In the War Cabinet in November 1943, it was decided to destroy the power of EAM Hellas leaders and to build up the power of Zervas, now a royalist. In Greece itself, the continuing hostility between Efes and Hellas erupted into open conflict. Οι Αγγλές πάντα παίζαν παιχνίδι και κάναν πολύ καλά τη δουλειά τους κάναν. Εμείς δεν κάναμε καλά τη δουλειά μας. Πώς θα το πούμε δηλαδή, οι Άγγλοι μπορούσαν να έχουν 1 δισεκατομμύριο αποικίες αν δεν έκαναν καλά τη δουλειά τους. Τόσο κορόιδο ήταν το κόσμο. Τους μισούς τα πιάνουν έτσι. Έτσι βάλαν και εμάς με το ζέρβο να τρογόμαστε. Η πρώτη σοβαρή εμφύλια σύραξη κράτησε μέχρι τις αρχές του 1944 και έλεξε με νίκη του Ελλάς. Μετά την εκεχηρία, ο ΕΔΕΣ διατήρησε τον έλεγχο ενός τμήματος της Υπήρου. Η αυξανόμενη δύναμη του ΚΚΕ στην υπόλοιπη Ελλάδα ανησυχούσε όλο και περισσότερο τους αντιπάλους του. Η αντιμετώπιση των κομμουνιστών ήταν το πρόσχημα για τη δημιουργία των περιβόητων ταγμάτων ασφαλείας από την κατοχική κυβέρνηση Ράλη. Οι γερμανοξολιάδες ήταν υπεύθυνοι για μια σειρά από αποτρόπαια εγκλήματα πολέμου που σημειώθηκαν τα τελευταία χρόνια της κατοχής, από μαζικές εκτελέσεις μέχρι εμπρισμούς χωριών. Οι συνεργάτες των Γερμανών τα τάγματα. Όλοι οι στρατοί το κάνουν, αυτό το κάνουν ακόμα περισσότερο. Και σε πράξεις αντεκδικήσεως. Και αυτό είναι σωστό. Παρότι το Μάιο του 1944 οι δυνάμεις του ΕΑΜ Ελλάς έλεγχαν το μεγαλύτερο μέρος της χώρας, το ΚΚΕ δεν είχε σαφή στρατηγική για τις επόμενες κινήσεις του. Ένα σημαντικό πρόβλημα ήταν η στάση της Σοβιετικής Ένωσης, την οποία το ΚΚΕ θεωρούσε οδηγό της Παγκόσμιας Επανάστασης. Οι Σοβιετικοί στρατιωτικοί που βρίσκονταν στα ελληνικά βουνά δεν έδιναν κανένα σήμα για τις προθέσεις του Κρεμλίνου. Ο Μάρκος Βαφιάδης
ήταν επικεφαλής του δυνάμεων του ΚΚΕ στον εμφύλιο πόλεμο. Αυτή η συνέντευξή του παρουσιάζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα, στα πλαίσια αυτής της σειράς για τον μυστικό πόλεμο. Η Σοβιετική στρατιωτική αποστολή που βρίσκεται εδώ δεν κάνει απολύτως και την παραμικρή επέμβαση στα δικά μας τα προβλήματα. Κρατάει μια συνεπή μέχρι παραξηγήσεως στάση ουδετερότητας. Δεν ανακατεύεται σε τίποτα.